Ναι! Ναι! Φέρε και εγώ στο βασικό. Έλα να παίρνει βίντεο. Βίντεο! Κατέβα δάτες! Κατέβα κάνεις το δάτρεχάτρο! Φέρτε τα μια πέρα. Από εκεί. Έλα από εκεί. Τι περάσεις. Φέρτε, για φέρτε. Με τον κόμμα της ήρθε μαλάκα! Όχι, ρε μαλάκα. Πού πάμε ρε κύριε. Μωρέ, μην πες στον άλλο, ακρόσεις το γιο! Ωραία, μην πείσετε. Φέρνετε. Έλα έρθε. Ας δω το δικό μου έχει καλή ανάλυση. Όχι ρε, εντάξει, το βλέπω. Ας δω το δικό μου ρε. Όχι. Τα γιάντε με σύρνει με τη μούρη. Όπα. Έλα, σε ζουμάρω τώρα. Μπράβο, ναι, καλά τα κατάφερες. Ποιος, ο Τζαρακός. Δεν πάω το βάλω μωρέ μου την Παναγία, θα πάω γράφω. Μη βρίζετε, παίρνω βίντεο. Αφήστε το, ας θα σε πω μια. Αφήστε τέπετσα το βρούμε στο φράμα, ρε. Αφήστε τέπετσα το βρούμε στο φράμα. Καλά, άμα βγάλετε θέμα και να πέμουν. Έλα, τώρα πάμε. Πες το, ρε μαλάκα. Φέρε μου ρε μαλάκα και βάτω. Πώς να μην χαλάσουμε και το πατούμενο. Δέστε ρε το μάξι, δέστε το σύρι. Γαμώ την Παναγία, δεν βγαίνουν το πόδα μου νερό. Μη βρίζετε, σε παίρνω βίντεο. Ωραία μαλάκα, αυτό το δικό μου είναι καλή ανάλυση. Δεν πειράζει. Όχι, ψάχνω ρε. Δεν πάμε ρε μαλάκα. Δεν πάμε, πού το βάζουνε. Στον κόλλο μου. Το κακός. Αν είμαι στην παίκτη, κάσκα. Δεν θα το βγάλει. Α, το βγάζει, μαλάκα έχει κάτσει γέφυρα. Ρε μαλάκα, έτσι ρε βάζει το γάτο ρε μαλάκα. Η γέφυρα έχει κάτσει. Δεν γέμιζα να πω μου νερό για μόνο το σταυρό θα πει. Αυτά τα πλύνει ο Φαζός. Ο Φαζός τα πλύνει. Βάτω μας. Κοίτα το μουνί. Ας σε γαμίσω το μαλάκα γεμίσω με πόδι μου νερό. Για που γεμίσω το γεμίσω εμβάσου. Έλα πίσω, έλα πίσω. Θα σε δώσω, έλα μου να πηγαίνετε να πω για μου νερό. Έλα, έλα, τα καλά, έλα. Δώζει. Πήγε τον Ιζολάγος. Έλα, όπα. Τέτοια. Πάμε εδώ. Από κάτω πας. Αμοναχόμενο μαλάκα πας.
Γιώργη! Μην πας παραπέρα, την κόρη να έχει άλλο λάκκο. Ρε μαλάκα, έπαιξε εδώ πρέπει να βρεις για το σύστο αμάξι. Απ' βάλε στην πάνια φαζόν. Μα δεν τα πιο πάλι, δεν τα πιο πάλι. Μόρεσαι. Μόρεσαι, δεν τα πιο πάλι. Γιατί έπαιρε μαλάκα, βάζεις δεν κομπόγει. Ρε τότε κόβεσες. Πέρασε στο σκηνή και κόβεσαι το γάτο στο σκηνή ρε μαλάκα. Ακούς! Πέρασε στο σκηνή και πέρασε το γάτο στο σκηνή. Στο τέτοιο ρε. Έλα πόδε. Εσύ παίρνεις βίντεο. Ναι, Γιώργη! Τα αργά τούσεις. Τα αργά τούσεις. Βάλαμε ρε μαλάκα τα ζητή τα αργά. Τώρα τα, εδώ τα έβγαλα. Βάλε τα αργά. Ήρθε εδώ το παιδί. Το προφυλακτήρα άσπας. Από πού το έδωσες? Έλα. Καλά. Έλα, παίρνω εγώ. Ήκατσε τ' άλλο. Εκόψε. Όπα, κατσολότονα. Κατσολότονα. Τάτια, έλα, το κλείνω από το βίντεο μαλάκι, θα το βάλουμε.